Άκουσε με πρόεδρε. Λέει, ο πρόεδρε. Επειδή αύριο. Τι αύριο, δεν έχει κάποιο συμπληρωματικό χαρτί να δώσει. Όλα, άκουσε με. Επειδή τώρα τα κόλτερ φλου τελειώσανε, καλά να είναι το παιδί στην υγεία του τώρα που ανάρρωσε από το σοβαρό πρόβλημα υγεία που είχε και δεν μπορούσε να εκπροσωπηθεί ο Ηρακλής. Πήρε την παράταση των 4 ημερών. Ελπίζω να είσαι έξυπνο και τη Δευτέρα το πρωί να σκάσει γαμπρό κάτω. Να φέρει και το χαρτί επάνω από γεματάκι, βραδάκι. Και να δεις μετά από εκεί και πέρα τι θα κάνεις. Γιατί επειδή εμείς ξέρεις ότι δεν έχουμε την τάση να θεοποιούμε αν κάποιος βάλει κάποια λεφτά στην ομάδα και μετά την κάνει να πάει 15 βήματα πίσω, γιατί μπορούμε να σκεφτούμε πού θα είμαστε αν δεν ήσουν εσύ. Μπορεί αλήτης να ήμουν να είχα καταστραφεί. Καλά, δεν είναι και τίποτα το ιδιαίτερο. Μην τρελαίνεσαι τώρα. Καλά, εντάξει, και εσένα τώρα. Εντάξει, μα τον κάνει τώρα η στιγμή. Εγώ δεν είμαι αυτό. Εγώ εσύ τον κάνει το δικό σου. Εγώ δεν κάνω ποτέ κανένα πρόεδρο μου. Αυτό είπε. Αυτό λέει. Αυτό ακριβώ λέει. Εγώ αυτό λέω. Δεν θεοποιούμε λίγο. Εγώ δεν είπα ότι ο Γούμενος και ο Πατατούδης καταστράφηκαν για τον ΠΑΟΚ. Τι να θεοποιήσει. Τι να θεοποιήσει. Εσύ που είχε μάθει το εγχειρίδιο του Μπένι Χιλ. Πώς να εξαφανίσω και να εμφανίσω. Πρώτα απ' όλα. Μπορεί να το πάρει κανένα χαμπάρι. Πρώτα απ' όλα. Πάμε να συνεχίσουμε. Μετά. Πρόεδρε, άκουσε με να σε πω πώς έχουν πέσει. Πέσει τον πρόεδρο, ναι. Επειδή λοιπόν νομίζεις ότι κάποιοι τρώνε σανό, το αν θα πάρεις αδειοδότηση δεν θα θεωρηθεί επιτυχία. Μην προσπαθήσεις να το περάσεις επικοινωνιακά σαν επιτυχία και μην προσπαθήσεις να θέσεις ότι δεν θα πάρω τους παίκτες που πρέπει να πάρω για να μπορέσω να κάνω το βήμα παραπάνω, γιατί έχωσα τα λεφτά στην αδειοδότηση. Ο κόσμος είναι πολύ ψηλιασμένος, έχει φάει πάρα πολλά σκατά και επειδή δυστυχώς έχουμε γίνει από δικηγόροι και δημοσιογράφοι, γιατροί και οτιδήποτε άλλο υπάρχει πάνω στην κλάση για τη μούρλα που έχουμε για τον Ηρακλή, δεν τρώμε κουτόφορτο, πρόσεξε καλά, γιατί μπορεί από εκεί που ήσουν βασιλιάς να φύγει σαν κυνηγημένος. Τέλος, Τζόρνταν, δεν λέγεται.